πάω στον κύριο Νικολακόπουλο, τον πρόεδρο των χειριστών μηχανημάτων. Καλημέρα κύριε Νικολακόπουλε, καλημέρα. Καλημέρα. Ποια είναι η κατάσταση τώρα που επικρατεί στην Ολυμπία και στα άλλα έργα εκεί στην περιοχή? Λοιπόν, ακούστε να δείτε, εδώ γίνονται πράγματα αλλοπρόσελα. Δηλαδή, έχουμε τώρα από τον Ιούνιο με το GMB AVAX, ναι, που ταλαιπωριόμαστε, έχουμε ξανακάνει καταγγελία στο σταθμό σας αν θυμόστε. Βεβαίως. Πληρώθηκαν ο κόσμος μετά από πίεση και όλα αυτά, πληρώθηκε τότε. Ξανακάναμε τον άλλο μήνα πάλι τα ίδια τρεχάματα να πληρωθεί ο κόσμος, ξαναπληρώθηκε ο κόσμος, δηλαδή κάθε φορά να χρησιμοποιούμε είτε μέσα είτε ό,τι μπορεί να είναι αυτό, είτε τηλέφωνα για να πληρώνεται ο κόσμος. Και τώρα, έχει πληρωθεί ο άκτορας κανονικά τα επιδόματά του, για σας μιλάω με ονόματα εγώ. Ναι. Έχει πληρωθεί οι χειριστές του άκτορα και όχι μόνο οι χειριστές και ο άλλος κόσμος. Έχουν πληρωθεί τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, το επίδομά τους και όλα αυτά. Η GMB AVAX έχει απλήρωτο τον κόσμο τον Ιούνιο, τον Ιούλιο, σύντοτι τους έχει βγάλει, ρε Γιώργο, σύντοτι τους έχει βγάλει σε υποχρεωτική αργία μέχρι τις 24 του μηνός. Αυτός ο κόσμος δηλαδή, πώς θα ζήσει τώρα? Σωστά. Τι σας λένε από την εταιρεία? Η εταιρεία, κοιτάξτε να δείτε, επικοινώνησα καλώς το πραγμάτι γιατί είναι αυτή η θεωρία του σωματείου μας. Πριν μπλέξουμε με όλα αυτά τα πράγματα από τότε, να μπορέσουμε να κάνουμε κάποιες συζητήσεις, να δούμε, να βρίσκουμε λύση με διάλογο. Ναι. Προσπαθήσαμε από τότε να βρούμε λύση με διάλογο, δεν βρίσκαμε λύση με διάλογο, τώρα δεν ξανακάνω διάλογο. Εγώ θα διεκδικήσω τα λεφτά των ανθρώπων. Γι' αυτό και με ψηφίζουν, έτσι, σαν σωματείο. Ναι. Εάν μέχρι τις 24 του μηνός δεν όχι, είναι απλήρωτος ο κόσμος που αυτούς τους 2 μήνες δεν πρόκειται να ανοίξουν τα διόδια, θα γίνει χαμός στην Πάτρα. Είναι τελεσίδικο αυτό. Και ας σου δώσουν τα λεφτά να ξεκινήσει το έργα. Δεν θα τα ξεκινήσει. Μα δεν μπορεί τώρα οι ίδιες εταιρείες, αν λέγεται άκτορας, αν λέγεται οτιδήποτε άλλο, να πληρώνει τον κόσμο του. Ναι, ξέρουμε τώρα ότι είναι σε μια καμπή, ότι έχουν προβλήματα. Ναι, ότι... υπάρχει θέμα, ναι. Μπράβο, αλλά δεν μπορεί να του χρωστάς το αλλουνού 2 μήνες και να το βγάλεις και 24 μέρες άνευ αποδοχών. Δώσου τα λεφτά του, τα δεδουλευμένα του. Μάλιστα. Και τώρα μιλάμε για μεγαλοκαρχαρίες τώρα, έτσι κύριε Πρόεδρε. Δεν μιλάμε τώρα για έτσι. Θα σας πω κάτι, έχει ξεφύγει το πράγμα δηλαδή. Να κάνω διάλογο. Τώρα εμείς βγάζουμε στον κόσμο την Παρασκευή ένα ρεπορτάζ, θα το δείτε κι εσείς. Ναι. Την ώρα λοιπόν που βγαίνει η Ολυμπία οδός και λέει σταματώ τα έργα, ναι, να δείτε τι κάνουν οι διευθυντάδες, οι Γάλλοι και οι Πορτογάλοι. Θα πάθετε πλάκα. Λοιπόν, θα το δείτε στον κόσμο την Παρασκευή. Γιατί ο άλλος είναι απλήρωτος και πραγματικά δεν έχει να φάει το ψωμάκι, και ο άλλος που διασκεδάζει και τι κάνει. Θα τα δείτε όλα αυτά. Ωραία, να σας πω κάτι. Προχτές, δηλαδή εγώ τώρα, εντάξει, έχω πάει την οικογένειά μου και έχω έρθει εδώ σου Λαμπύρι σε ένα κάμπινγκ να κάνω 2 μέρες, έτσι. Ναι. Δέχομαι τηλέφωνα και με πήρε πάλι προχτές χειριστής και μου λέει ρε πρόεδρε, με βγάλαν και άνευ αποδοχών από την GMB AVAX. Και δεν μου έχουν πληρώσει. Εγώ δηλαδή τι πρέπει να κάνω, το βλάκα τώρα, να κάνω τον ηλίθιο όπως καλά μου λέτε εσείς, ότι ο άλλος πάει και τα τρώει στα καζίνο ή στις βίλες και εγώ να το παίξω Αμερικάνος. Δεν με ενδιαφέρει. Εγώ και να ξεκινήσουν τα έργα και το δηλώνω κατηγορηματικά. Αν δεν πληρωθεί ο κόσμος άμεσα από την GMB AVAX και να ξεκινήσουν τα έργα θα τα κλείσω. Θα πληρωθεί ο κόσμος, θα ξεχρεωθεί μέχρι τις 24 του μηνός. Μετά τις 24 του μηνός θα γίνει πάταγος στην Πάτρα. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλημέρα. Καλημέρα.